Τέλειο. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Όχι, όντως. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο. Έτσι. Πώς λέγεται το podcast, bro μου? Ιστορίες Από Έλληνες. Ναι. Τρομερό όνομα. Το σκεφτήκαμε σε 3 δευτερόλεπτα. Δεν πειράζει. Ποιο είναι το πρώτο μας βίντεο? Για πες μας. Ποιο είναι το θέμα? Το βιογραφικό και γενικά ό,τι κατέφερε ο Μεγάλος Αλέξανδρος στη ζωή του. Μια χαρά, ωραία. Για πες εδώ. Για πες. Αρχικά, αυτός γεννήθηκε στην Πέλα το 356 π.Χ. Ναι. Ο πατέρας του ήταν ο Φίλιππος ο Β. Ήταν αυτός ένα... Βασιλιάς της Μακεδονίας, όχι? Βασιλιάς δεν είναι. Ούτε καν. Στην Πέλα της Μακεδονίας. Ναι, βασιλιάς της Πέλας νομίζετε. Ναι. Ωραία, για πες. Βασικά όχι νομίζω. Ξέρω. Για πάμε. Η γυναίκα του λεγόταν Ολυμπιάδα, ήταν μια σπουδαία γυναίκα. Ωραίο όνομα, μπράβο, ναι. Η οποία ισχυριζόταν ότι ο Μέγας Αλέξανδρος είχε ηθική καταγωγή. Θεϊκή καταγωγή, μπρο. Οκ. Από ποιους? Αυτός λέει, ισχυριζόταν ότι ήταν απόγονος του Αχιλλέα και αυτό ουσιαστικά βελτίωσε το ηθικό του ουσιαστικά, νομίζω. Ναι, μπρο, και εγώ έτσι θα ήμουν άμα νόμιζα ότι γεννήθηκα από Θεό, να σου πω την αλήθεια. Άρα Αχιλλέα και Ηρακλή. Ναι, και του Ηρακλή. Ηρακλής! Λοιπόν. Οκ. Και ξέρω πώς άρχισε. Πώς άρχισε η εκστρατεία? Ένας από τους σημαντικότερους που τον επηρέασαν ουσιαστικά, Ναι. ήταν ο δάσκαλος του ο Αριστοτέλης. Φαντάσου να έχεις δάσκαλο τον Αριστοτέλη, μπρο. Χωρίς πλάκα, μπρο, όντως, κάθεσαι και κάνεις φιλοσοφικές συζητήσεις μαζί του. Λες και δεν είναι τίποτα. Ναι. Οκ. Και μέσα από τη διδασκαλία του έμαθε αυτός φιλοσοφία, έμαθε επιστήμη. Και επίσης λάτρευε και τον Όμηρο. Οκ, δεν το έξω αυτό. Αλλά κάτσε λίγο, φαντάσου όμως. Απ' τη μία πιστεύεις ότι είσαι θεϊκής καταγωγής και απ' την άλλη, ξέρω εγώ, σε μάθαινε πώς να σκέφτεσαι ο Αριστοτέλης. Μπρο, πώς να μην πετύχεις? Σκέφτεσαι λίγο, πώς να μην πετύχεις? Οκ. Και για πες πώς αρχίζει η ιστορία του. Και γενικά τώρα, μάλλον αυτός θα ήταν και ο λόγος που αυτός ονειρευόταν ότι θα γίνει ο νέος Αχιλλέας, έτσι λέει. Ναι. Οκ. Νομίζω τον ξεπέρασε, να σου πω την αλήθεια, τον Αχιλλέα. Ναι, για πες. Τέλος πάντων, όταν πήρε το θρόνο το 336, τώρα αυτός πότε γίνεται, το 356? Ναι, 356 είναι. 10, φαντάζομαι σε 10 θα βρω. Είμαστε βασιλιάς. Ποιος άνθρωπος άλλος, Με το ζόρι είμαστε 15, πρέπει και πάμε Λύκειο, δεν είμαστε. Φαντάσου να γεννιέσαι στα 10 χρόνια. Ναι, για πες. Γενικά μετά που δολοφονήθηκε ο πατέρας του. Από ποιον? Δυστυχώς δεν ξέρουμε ακριβώς το λόγο το τι ακριβώς έγινε τότε, προφανώς. Εντάξει, μπρο, δεν ήμουν εκεί. δεν είχαν καν κάμερες, μπρο. Οκ. Ναι. Τέλος πάντων. Και καλά δεν ξέρω. Και καλά. Λέει εκεί πέρα ότι όταν πέθανε ο πατέρας του αυτός ήταν μόλις 20 ετών. Και... Πώς ήταν βασιλιάς από τα 10 αφού ζούσε ήδη ο πατέρας του? Δεν ξέρω, μπρο. Ούτε σε μένα. Νομίζω απλά επειδή ήταν πολύ γέρος. Ή μπορεί απλώς... Ήταν πολύ γέρος ο πατέρας του και να μην μπορούσε. Μάλλον. Εγώ ήθελα απλώς να κάνω retire κάτι τέτοιο. Μπορεί. Τέλος πάντων.
μετά που δολοφονήθηκε ο πατέρας, ήταν αυτός μόλις 20 ετών. Ωστόσο δεν άρχισε να αποδείξει την αξία του. Ναι. Προφανώς. Ενοποίησε την Ελλάδα και σκέφτηκε να Ποιες περιοχές ήτανε? Ήτανε όλη η Μακεδονία, τα βόρεια, δηλαδή πήρε περιοχές από τους Βάρβαρους, δεν πήρε? Ναι. Πήρε δηλαδή βόρεια από τη Μακεδονία. Αυτές που κατέκτησε εννοείς? Ναι. Έως στην Ινδία δεν είχε φτάσει? Όχι, λέω ποιες ένωσε. Νομίζω ένωσε όλη τη Μακεδονία, πήγε μέχρι την Κωνσταντινούπολη αρχικά, πριν αρχίσει την εκστρατεία του. Μετά πήρε πιο κάτω, νομίζω και την Αθήνα. Η Αθήνα υπέκυψε. Από ό,τι θυμάμαι πρέπει να είναι και εκεί. Οπότε ήταν ήδη πολύ μεγάλη η αυτοκρατορία του, πριν καν αρχίσει. Okay. Και η Περσία δεν ήταν ή όχι καμία σχέση? Μετά ήταν η Περσία. Μετά. Ναι, για πες πώς, για μάθε μας. Λοιπόν, ουσιαστικά ξεκίνησε μια εκστρατεία εναντίον των Περσών. That's right. Και ο στόχος του δεν ήταν μόνο ουσιαστικά την κατάκτηση, αλλά και τη δημιουργία μιας ενωμένης αυτοκρατορίας. Που αυτό ήταν λίγο τρελό, δηλαδή 20 χρονών. Ποιος άλλον ξέρεις 20 χρονών να κάνει τέτοια εκστρατεία και να νικάει? Δεν πέθανε και ποτέ κατά τη διάρκεια της μάχης. Εντάξει, άμα το σκεφτείς αυτό. Μπορεί να ήταν 2 βήματα μπροστά. Ήταν όντως 2 βήματα μπροστά. Και να φανταστεί ότι ο τυπάς πήγε, ανέβηκε όλο μέχρι την Κωνσταντινούπολη, που δεν υπήρχε μέχρι τότε σε τέτοιο μέγεθος. Πέρασε προς την Ασία. Μετά για πες που πήγε. Ουσιαστικά λέει εδώ πέρα ότι η εκστρατεία του ξεκίνησε το 334 π.Χ. Και η πρώτη του νίκη που πήρε ήταν στο Γρανικό ποταμό. Αυτό είναι... Ήτανε σύμφωνα με το ίντερνετ οι πιο εντυπωσιακές μάχες που είχε κάνει μέχρι στιγμής ο Μέγας Αλέξανδρος. Ναι, γιατί οι υπόλοιπες ήταν μικρές μάχες με τον ελληνικό κόσμο ή με βάρβαρες φυλές, οπότε αυτή ήταν όντως μια εξαιρετική μάχη με βάση τα δεδομένα. Λέει ότι επίσης εντυπωσιακές ήταν και οι μάχες του Ιησού και των Γαυγάμιλων. Ναι, τώρα έχουμε πάει μέσα στην Τουρκία τη σημερινή. Εκεί πέρα είχε αντιμετωπίσει έναν πανίσχυρο περσικό στρατό που είχε, νομίζω, βασιλιά τον Δάριο το Γάμα. Ναι, το Δάριο τον Τρίτο. Νομίζω ναι, αυτό ήταν. Και μετά ήταν και ο Ξέρξης. Μετά ήταν ο Ξέρξης. Όχι, ήταν πριν ο Ξέρξης. Ήταν ο Κύρος, ο Δάριος και μετά ο Ξέρξης, και μετά όταν σκότωσε τον Δάριο, τον επόμενο, τότε νομίζω πήρε την κατέκτησε όλη την περσική αυτοκρατορία. Τρελό. Ναι, για να δούμε. Για πες. Μετά αυτός πήγε προς την Αίγυπτο και το δέχτηκε ο Φαραώ. Ναι. Που ήταν λίγο τρελό. Τον είχαν σαν βασιλιά τους, τον είχαν. Στην Αίγυπτο. Ναι, τον είχαν σαν βασιλιά τους, νομίζω. Δηλαδή αυτός ήταν Φαραώ. Ναι. Επειδή νομίζω τους νίκησε όλους, νομίζω ότι τον είχαν σαν βασιλιά, γι' αυτό δεν έκαναν εξεγέρσεις. Εκεί πέρα. Και εκεί πέρα είδησε τη λεγόμενη Αλεξάνδρεια που ξέραμε μέχρι σήμερα. Νομίζω πολλές παραπάνω δεν είδες. Δεν έχουμε και μια κοντά στη Θράκη? Ναι, έχουμε μια στη Θράκη, ναι. Έχει μια στην Αίγυπτο, έχει και στην Περσία, έχει. Λοιπόν, η συγκεκριμένη πόλη αυτή, δηλαδή στην Αίγυπτο, η Αλεξάνδρεια, ήταν μια πόλη που έμελε να γίνει κέντρο πολιτισμού και εκμάθησης. Ναι. Στη συνέχεια πήγε βαθιά προς την Ασία, δηλαδή λογικά από την Τουρκία και μετά, δεν ήταν? Ναι, είχε πάει τώρα, είχε περάσει το Ιράκ, τη Συρία είχε περάσει, τώρα πήγαινε βαθιά μέσα στην Περσία. Και όπως ανέφερα πριν, νομίζω είχε φτάσει μέχρι την Ινδία. Ναι.
Και βόρεια πήγε αρκετά πριν πάει στην Ινδία. Δηλαδή πήγε μέχρι Αφγανιστάν. Νομίζω υπάρχουν φωτογραφίες, θα μπουν λογικά στην οθόνη με τα μαγικά editing skills, που έχει από τους Μόγγολους που τον έχουν βρει, πώς τον έχουν φανταστεί, οι Κινέζοι, Άραβες, Ινδοί. Νομίζω, ναι, ο καθένας είχε δικό τρόπο να φαντάζει τον Μέγα Αλέξανδρο. Τον είχαν ζωγραφίσει, τον είχαν σαν Θεό κιόλας. Τον ήξερε όλη η Ασία. Πολύ εντυπωσιακό. Όμως δυστυχώς όταν ας πούμε αυτοί είχαν φτάσει μέχρι την Ινδία. Να το. Το βρήκαμε. Ήρθε το ξανακάνω αυτό. Όχι. Το έχουμε. Για συνέχισε πράγμα. Σίγουρα. Ναι. Εντάξει. Μας άφησε λίγο η κάμερα, αλλά είμαστε καλά. Σύμφωνα και με το διαδίκτυο, λέει ότι ο Μέγας Αλέξανδρος δεν ήταν μόνο στρατηγός, όπως ας πούμε έχουμε μάθει και στα βιβλία της ιστορίας, Ναι. αλλά ήταν και οραματιστής. Είναι για να είσαι τέτοιος άνθρωπος να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα, να κατακτήσεις, πρέπει να είσαι λίγο οραματιστής. Για πες. Πολιτικός οραματιστής ουσιαστικά. Ήθελα να φτιάξει ουτοπία δηλαδή, μια ουτοπία. Να δυνεύσει όλες τις χώρες σε ένα κράτος, να διώξει την περσική απειλή από τον ελληνικό κόσμο. Ναι. Ενθάρρυνε τους γάμους μεταξύ Μακεδόνων και Περσών, γιατί εκείνη τη στιγμή νομίζω επέτρεπαν να παντρεύονται ουσιαστικά παράδειγμα τώρα μια Περσίδα με έναν Μακεδόνα. Mm-hmm. Και προσπάθησε ουσιαστικά να ενοποιήσει αυτούς τους δύο πολιτισμούς, Ναι. να τους ενώσει με λίγα λόγια. Μάλιστα. Ωστόσο αυτά είχαν και συνέπειες, προφανώς μετά από Όπως. τόσα πράγματα. Για δώσε τα κακά, για ρίξε. Να δούμε. Φυσικά οι στρατιώτες του τον θεωρούσαν υπερβολικά αποστασιοποιημένο και υπερβολικά φιλικό προς τους Πέρσες. Ναι. Και αυτός προφανώς, όπως είπαμε και πριν, είχε θεϊκή υπόσταση. Οπότε Δεν τον πολύ ενδιαφέρει. ναι, τον τροφοδοτούσε η σύγκρουσή του με τους Μακεδόνες. Ναι, μετά γίνεται απλά η τρέλα. Ναι, γιατί σκέψου το λίγο, ρε. Σκέψου το λίγο. Να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα, να μην πεθαίνεις ποτέ, να είσαι στην πρώτη γραμμή, να νομίζεις ότι είσαι από τη θεϊκή καταγωγή, να έχεις όλα αυτά τα πράγματα στη ζωή σου, να είσαι βασιλιάς της Πέλλας από 10 χρονών. Νομίζω είναι λογικό να τρελαθείς και να νομίζεις ότι είσαι όντως Θεός. Ναι, έχεις δίκιο. Λοιπόν, μετά ας πούμε μετά από πόσα πράγματα, δηλαδή κατακτήσεις και άλλα πολλά ας πούμε, που κατέφερε στη ζωή του. Δηλαδή πήγε από την ελληνικό κόσμο, πήγε από την Ευρώπη μέχρι την Ινδία. Μετά όμως ο πρώτος δυστυχώς πέθανε και νωρίς κιόλας. Ναι. Σε πόσα χρόνια? Αυτός πέθανε το 323, ναι. Σε ηλικία μόλις 32 ετών. 32! Είναι οι 32 που δεν έχουν βρει δουλειά ακόμα και αυτός... Όχι. Φαίνεται. Δυστυχώς η αιτία του θανάτου παραμένει ουσιαστικά άγνωστη. Ναι, έχω ακούσει ότι από ένα μικρόβιο ήταν στον Ινδικό ποταμό. Επειδή είχε πάρα πολλές βρωμιές και πολλά ξένα μικρόβια, είχε πάει στο σύστημά του ένα μικρό που τον κάνει παράλυτο νομίζω και ήταν ζωντανός όταν τον έθαψαν, απλά δεν μπορούσε να κουνηθεί και δεν μπορούσε να αναπνεύσει νομίζω. Δεν μπορούσε να λειτουργήσει το πνευμόνιο του. Γιατί εκεί αυτή την εποχή πώς ήξεραν οι άνθρωποι ότι είχες πεθάνει? Δεν είχαν ούτε διαπαλμού, ούτε διαπαλμού. Δεν είχαν καν αντίδοτο, ας πούμε, γενικά για τίποτα. για κάθε Οπότε απλά έβαζαν ένα καθρέφτη
κάτω από τη μύτη σου και άμα ανέπνες και ο καθένας γινόταν με υδρατμούς, τότε ήξεραν ότι είχες πεθάνει, δεν ανέπνες. Οπότε επειδή τον είχε πιάσει το μικρόβιο και ήταν παράλυτος, δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Αλλά ήταν ζωντανός όταν τον έθαψαν. Κάποιοι λένε ότι πέθανε λόγω κουνουπιών, κάτι τέτοιο. Μπορεί, ναι. Γενικά τα κουνούπια Έχουν και τελευταία μεταφέρουν πολλές ασθένειες και γενικά λένε ότι κάθε χρόνο τα κουνούπια σκοτώνουν περίπου 1 εκατομμύριο άτομα. Μπορεί και παραπάνω. Πολύ είναι το... Ναι, όντως. Είναι γιατί δεν νομίζω ότι θα κάνουν ζημιά τα κουνούπια. Δηλαδή εκεί που νομίζεις, πούμε, ότι ξέρω κάποια άλλα ζώα, ας πούμε, για παράδειγμα, τα οποία είναι... Ναι, ξέρω τα λιοντάρια που εντωμεταξύ περιμένεις να έχουν περισσότερους θανάτους. Ναι. Δηλαδή, σε μια φάση βλέπεις ότι ένα τόσο οδά πράγμα... Νομίζω έχει να κάνει και με το ότι δεν περιμένεις να σε σκοτώσει κουνούπι. Γιατί λες ένα κουνούπι είναι, ρε φίλε, τι να με κάνει. Να, είδες όμως. Εδώ το Μέγα Αλέξανδρο θα τον έπιασε. Για πες. Λέει επίσης ότι κάποιοι πιστεύουν ότι ουσιαστικά πέθανε από πυρετό ή από δηλητηρίαση, κάτι τέτοιο. Ναι, κάτι τέτοιο. Μετά ουσιαστικά από αυτό, εφόσον πέθανε, είχε αφήσει μια αυτοκρατορία μετά χωρίς διάδοχο και ουσιαστικά όλα μετά έγιναν... Καταστράφηκαν. Έγινε για αλήθεια, ναι. Για αλήθεια έγιναν πολλά μικρά κράτη, πολλές μικρές αυτοκρατορίες. Έγινε ένα στην Αίγυπτο, ένα η Μακεδονία έγινε ένα στην κανονική, στην αρχική Μακεδονία. Ναι, χωρίστηκε σε κράτη. Νομίζω έγιναν ένα στην Μέση Ανατολή και μετά έγινε ένα πολύ μεγάλο στην Ασία. Περσία, Ινδία και τέτοια. Μετά ξέρεις τι έγιναν αυτά. Το άκουσα πρόσφατα. Ότι η Αίγυπτος, το κράτος του Μεγάλου Αλέξανδρου που όταν πέθανε, έγινε μετά η κανονική Αίγυπτος. Της Μακεδονίας απλά το κατέκτησαν οι Ρωμαίοι. Αυτό στη Μέση Ανατολή νομίζω το κατέκτησαν οι Άραβες. Και αυτό στην Ασία, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Νομίζω πήρε στοιχεία από όλους τους λαούς τριγύρω και έγινε ένα. Και μετά, αφού έγινε αυτό το ελληνοπερσικός πολιτισμός, πήραν πάλι τον έλεγχο οι Πέρσες ουσιαστικά. Δηλαδή, είχαν πάλι τόσα στοιχεία από την Ελλάδα που ήταν αλλαγμένος για πάντα ουσιαστικά. Ο Μέγας Αλέξανδρος πήρε στοιχεία από άλλες χώρες. Όχι. Αυτό το κράτος στην Ασία το μεγάλο πήρε στοιχεία από άλλες χώρες και έγινε ένας σαν ελληνοπερσικός πολιτισμός. Κάπως έτσι να το φανταστείς. Και μετά πήραν τον έλεγχο πάλι οι Πέρσες, αλλά δεν ήταν το ίδιο. Γιατί είχε πάρει ελληνικά στοιχεία. Ήταν ελληνική αυτοκρατορία. Ό,τι φαίνεται αλλάζει πολύ γρήγορα ο κόσμος. Ναι, για πες. Λοιπόν, παρ' όλα αυτά η κληρονομιά του έμεινε ανεκτήμητη, προφανώς. Δηλαδή τόσα πολλά που έκανε και δημιούργησε έτσι τον ελληνικό κόσμο ο οποίος συνδυάστηκε και με άλλες κουλτούρες. Ναι. Επηρέασε την τέχνη κιόλας, επηρέασε και την επιστήμη, τη φιλοσοφία του και αυτό διήρκησε για πολλούς αιώνες. Ναι. Λογικό είναι, ήταν πολύ σταθερό κράτος, άμα το σκεφτείς, γιατί δεν ανάγκαζε κανέναν ως προς τη θρησκεία, δηλαδή τρόπο ζωής. Απλά έλεγαν ότι είχαν άλλο βασιλιά, αλλά ζούσαν οι πολίτες το ίδιο, οπότε εξεγέρσεις δεν υπήρχαν, οι άνθρωποι ζούσαν όπως ζούσαν και πριν, απλά με τη θέλησή τους χωρίς και οι ίδιοι καν να το καταλάβουν, υποσυνείδητα, πήραν ελληνικά στοιχεία. Φαντάζομαι πόσοι Έλληνες είχαν μείνει εκεί πέρα. Δηλαδή ολόκληρες στρατιές, ολόκληροι πολίτες από την Ελλάδα είχαν πάει εκεί, οι στρατιώτες είχαν μείνει εκεί. Δηλαδή, φαντάζομαι μια γενιά μετά το θάνατο του Αλεξάνδρου ήταν
ήταν σχεδόν όλα τα παιδιά σε εκείνη την αυτοκρατορία ήταν μισά Έλληνες. Οπότε απλά σκέφτομαι αυτό. Δηλαδή είχαν μισή καταγωγή και μετά η υπόλοιπη καταγωγή ήταν, ας πούμε, άλλη πλήρη. Ναι. Για πες. Τι έχουμε μετά. Ουσιαστικά, στο τέλος, τώρα για να τελειώσουμε, ο Μέγας Αλέξανδρος ουσιαστικά υπήρχε και ένας από τις πιο σύνθετες και συναρπαστικές προσωπικότητες της ιστορίας. Ήταν όντως, ναι. Για δες. Ήταν ουσιαστικά ήρωας και οραματιστής, αλλά ήταν και ένας άνθρωπος με αδυναμίες, πολλές αδυναμίες. Λογικό. Αφού έχει το εγώ του τόσο ψηλά αυτός ο άνθρωπος. Φαντάζομαι όταν αρρώστησε όντως πώς ένιωσε. Σκέφτεται το λίγο. Αφού έλεγε εγώ είμαι Θεός, δεν μπορώ να αρρωστήσω, δεν μπορώ να κάνω το ένα, δεν μπορώ να κάνω το άλλο. Όταν τελικά αρρώστησε. Δεν έλεγε ακριβώς Θεός, έλεγε απλώς ότι είχε θεϊκή καταγωγή. Α, ναι, όντως. Αλλά και πάλι. Αλλά ναι, όντως, δηλαδή ένιωσε μια φάση λίγο σε μια φάση. Φαίνεται σε μια φάση ανίκητος, αλλά μετά πέθανε απλώς από μια απλή ασθένεια. Λίγο τρελό αυτό. Ναι, ρε, ναι. Αλλά εντάξει, τότε θεωρούσαν λίγο τις ασθένειες πολύ σοβαρές, γιατί δεν είχαν και τίποτα, όπως είπαμε, ή δεν υπήρχαν αντίδοτα, τίποτα. Εντάξει, ναι, ήταν όντως πολύ πιο σοβαρές. Δηλαδή είχαν μόνο τα βότανα, είχαν μάγια να κάνουν, δεν είχαν κανονικά φάρμακα. Οκ, για το τέλος του. Και Τέλος της ιστορίας. ουσιαστικά αυτό ήτανε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που φτάσατε, όσοι είχατε υπομονή και φτάσατε μέχρι εδώ πέρα. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο επεισόδιο. Όντως θα έρθει επόμενο, να ξέρετε. Εκτός αν μας δείσετε τόσα hate comments που θα παρατήσουμε. Αλλά όχι, εντάξει. Ελπίζω να μην. Οπότε, to be continued. Αν κάποιος δει αυτό το βίντεο που δεν θα το δει κανένας, θα θέλαμε να γράψετε κάτω στα σχόλια τι θα θέλετε να δείτε την επόμενη φορά να συζητάμε, να ομιλούμε. Ευχαριστούμε. Yes!